Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο NoItBall κανάλι. Το roster έχει κλείσει, η προετοιμασία συνεχίζεται με αμύωτο ενδιαφέρον και κάπου εδώ έρχομαι εγώ για να κάνω ένα αρκετά διαφορετικό βίντεο σε σχέση με τα προηγούμενα. Γνωρίζοντας τη σχέση του κοινού με τα στατιστικά, ειδικά τα προχωρημένα, και έχοντας δίπλα μου μια ομάδα εξαιρετικών επιστημόνων και φίλων του μπάσκετ, αποφάσισα να προχωρήσω σε αυτό το κόνσεπτ και να δανειστώ την εξαιρετική τους δουλειά για να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα τις ποιοτικές σεζόν των Ρόνι Χάρελ και Βασίλη Τολιόπουλου. Η ομάδα που ανέφερα αποτελείται από το σύντροφο κανάλι του Shot Clock, δηλαδή τον Νίκο και τον Πρόδρομο, καθώς και τον data scientist Νίκο Λέκα. Αυτοί αφιέρωσαν αρκετό χρόνο και κόπο ώστε να έχουμε στα χέρια μας τα παρακάτω στατιστικά και γραφήματα, να πάμε ένα βήμα παραπέρα όσον αφορά τη σχέση μας με την ανάλυση δεδομένων και φυσικά να ασχοληθούμε λίγο ακόμα με τα που λένε της περσινής χρονιάς. Παρακάτω θα δούμε φόρμουλες που ίσως στο γυμνό μάτι να φανούν πολύπλοκες και κάποιοι να πούν πως περιπλάκουν το άθλημα, αλλά πραγματικά πιστεύω πως έκαναν εξαιρετική δουλειά και τα στατιστικά αυτά είναι ένα τρομερό εργαλείο συνδυαζόμενο πάντοτε και με αυτά που βλέπουμε στο παρκέ με τα μάτια μας. Ας ξεκινήσουμε. Αρχικά, πάμε να δούμε που πρωταγωνίστησε ο Ρόνι Χάρελ. Προσωπικά και πριν καν δω τα στατιστικά, τον θεωρούσα τον καλύτερο αμυντικό της διοργάνωσης, και αυτά έρχονται να το επιβεβαιώσουν πανηγυρικά. Ας δούμε βήμα-βήμα τις μετρικές, ξεκινώντας από το Defensive Index. Το Defensive Index μας δείχνει την ποιότητα και την επίδραση της άμυνας του αθλητή. Η φόρμουλά του αποτελείται από τα κλεψίματα, το true shooting του αντιπάλου, δηλαδή την αποτελεσματικότητα στο σκοράρισμα, το ποσοστό λαθών του αντιπάλου, τα κοψίματα και τέλος τα defensive winners, τα οποία αναλύσαμε στα δύο προηγούμενα βίντεο, και το defensive rating. Τα defensive winners μας δίνουν τον αριθμό νικών που χαρίζει ένας παίκτης στην ομάδα του μέσω της άμυνας, ενώ το defensive rating είναι η πόντοι ανά 100 κατοχές που δέχεται μια ομάδα. Σε αυτό το στατιστικό, ο Ρόνι Χάρελ Jr. είναι με άνεση ο καλύτερος της διοργάνωσης, βάζοντας από κάτω του υπεραμυντικούς όπως ο Γκουσμάν, ο Μίλετιτς, ο Μόργαν, καθώς και παίκτες που θα αγωνίζονται στην Ευρωλίγκα όπως οι Wallace, Mike και Σόρτς. Ο Ρόνι πραγματικά πρωταγωνίστησε σε αυτή τη μεριά του παρκέ και αυτά που βλέπαμε να κάνει εβδομάδα με τη βδομάδα αποτυπώνονται σε μια καλή και προσεγμένη στατιστική. Προχωρώντας με το μακρύ forward, βρίσκεται στη θέση 14 στο Quality of Impact. Ένα metric που περιέχει το value over replacement, δηλαδή την αξία του παίκτη σε σχέση με τον μέσο αθλητή της διοργάνωσης, τα winsers, το net rating, δηλαδή τη διαφορά επίθεσης και άμυνας της ομάδας του, το ποσοστό λαθών του, καθώς και τους πόντους που δημιούργησε με score ή assist. Εδώ βλέπουμε την ποιότητα της επίδρασης του Χάρελ, καθώς βρίσκεται σε μια λίστα με εξαιρετικούς ευρωλιγκάτους παίκτες, ενώ θα βρισκόταν και στα αριστερά στο level of impact αν έπαιζε σε μια καλύτερη ομάδα ή αν ο Άρης έκανε περισσότερες νίκες. Τελευταίο ενδιαφέρον στατιστικό του αμυντικού star είναι το win contribution, δηλαδή την προσφορά του στις νίκες, όπου στη φόρμουλα πολλαπλασιάζουμε την ποιότητα με το βαθμό της επίδρασης, και ο Αμερικανός είναι στο top 20 παρά τις μόλις 9 νίκες του Άρη πέρσι. Αυτό μας δείχνει αρκετά για το πόσο επιδραστικός ήταν στην ομάδα της Θεσσαλονίκης και πραγματικά θα ήταν ακόμα ψηλότερα στη λίστα αν η ομάδα νικούσε λίγο περισσότερο. Μια φανταστική σεζόν από έναν φανταστικό παίκτη που θα τολμήσω να πω πως ήταν ο αγαπημένος μου στα όσα χρόνια παρακολουθώ το ελληνικό μπάσκετ. Συνεχίζει στη Ρωσία και το ευχόμαστε τα καλύτερα από καρδιάς, με υγεία και πραγματικά μόνο επιτυχίες. Περνώντας τον αρχηγό και ηγέτη του Άρη, Βασίλη Τολιόπουλο, εννοείται πως θα ασχοληθούμε κυρίως με την επίθεση γιατί πραγματοποίησε μια τρομερή σεζόν. Ήταν αποτελεσματικός, έβαλε μεγάλα σουτ, πήρε δύσκολες αποφάσεις, αλλά πάμε να δούμε και σε ποια advanced stats πρωταγωνίστησε. Ο Offensive Index λοιπόν, αντίστοιχο με το αμυντικό που είδαμε νωρίτερα, και μετράει την ποιότητα και επίδραση στην επίθεση. Η φόρμουλα αποτελείται από τους πόντους που δημιούργησε ο παίκτης, το ποσοστό λαθών του, την αναλογία πόντων ανά σουτ, καθώς και το άθροισμα του true shooting με το usage με συντελεστές βαρύτητας. Εδώ, ο Τολιόπουλος ήταν από τους κορυφαίους της διοργάνωσης, όντας πέμπτος ανάμεσα σε πολύ ποιοτικούς αθλητές, όπως ο Σόρτς, ο οποίος εμφανίζεται παντού γιατί ήταν από άλλο πλανήτη, τον Μπράουν, ο Χίφι, καθώς και τους Σιρβίντις και Τρέβιον Williams. Το 63 του βραχιώσιμου γκάρτ σε αυτόν τον πίνακα αποδεικνύει την ποιότητά του, το overachieve που έκανε στη σεζόν βάσει χρημάτων και προσδοκιών, αλλά και η ανυπαρξία κάποιου άλλου παίκτη του Άρη στη λίστα δείχνει το βάρος που είχε στις πλάτες του και αυτός πραγματικά ανταπεξήλθε.
Στη συνέχεια περνάμε σε ένα γράφημα. Συνδυάζοντας το στατιστικό της άμυνας με αυτό της επίθεσης, βλέπουμε πως ο Τολιόπουλος βρίσκεται σε μια πολύ καλή θέση, καθώς όσο πιο πάνω δεξιά, τόσο καλύτερα. Ήταν άνω του μετρίου αμυντικός και άξια βρίσκεται στις συζητήσεις για τους καλύτερους παίκτες της διοργάνωσης. Ενώ στο επόμενο γράφημα βλέπουμε πως βρίσκεται κοντά στη μέση του επίπεδου επίδρασης, με την επίθεσή του να συνεχίζει να τον βάζει αρκετά ψηλά στις λίστες. Μια πραγματικά κυριαρχική σεζόν επιθετικά, με πολλές καλές εμφανίσεις, αρκετές συγκινήσεις και κουβάλιμα ενός φορτίου. Με το supporting cast που θα έχει φέτος, ελπίζουμε σε λιγότερη φθορά, περισσότερα show και ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Αυτά για σήμερα. Μην ξεχνάμε το shout-out σε data scientist Νίκο Λέκα, ο οποίος βοηθάει το Shot Clock. Πηγαίνουμε όλοι και κάνουμε εγγραφή στο YouTube κανάλι του Shot Clock, καθώς και μια συνδρομή στο Patreon τους για να μπείτε στην κοινότητά μας στο Discord, όπου θα βρείτε πολλά παρόμοια project, καθώς και πολύ απλή συζήτηση για καλαθόσφαιρα. Θα ήθελα τη γνώμη σας για τον διαφορετικό τρόπο προσέγγισης του αθλήματος. Τα στατιστικά είναι ένα εργαλείο και όχι βίβλος, και πάντα πρέπει αυτά που βλέπουμε με τα μάτια μας να έρχονται πρώτα. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ήδη και εννοείται θέλω πολλά σχόλια για Advanced Stats και Χάρελ Τολιό. Αυτή ήταν μια οδή για τους πρωταγωνιστές της περσινής σεζόν. Καλή συνέχεια!